μετανάστες. Είναι πραγματικοί άνθρωποι, όπως ακριβώς εσύ και εγώ, οι οποίοι έχουν χάσει τα πάντα χωρίς να φταίνε. Όταν φτάνει κάποιος σε σένα οικέτης, οφείλει να τον βοηθήσεις. Κάθε άτομο που καταδιώκεται έχει το δικαίωμα να ζητά άσυλο. Τώρα φοβάμαι πολύ. Προσπαθούμε λοιπόν να βρούμε εργαλεία ώστε να μπορούμε έμεσα να κινητοποιήσουμε τις ομάδες εδώ, τις ΜΚΟ. Πρέπει να κάνουμε έτσι τη δουλειά μας και τόσο σωστά, ώστε να μπορούμε την επόμενη μέρα να μην είμαστε απαραίτητοι για τους πληθυσμούς αυτούς στους οποίους απευθυνόμαστε. Το γραφείο του ΔΟΜ στην Ελλάδα υλοποιεί ένα πρόγραμμα επιστροφής στη χώρα τους. Όλοι έχουμε ελπίδα, όλοι έχουμε κάποια όνειρα, ανεξάρτητα αν ταιριάζουν τα όνειρά μας ή όχι.